Ορίστε. Περάστε. Μπορώ να κάτσω? Και να κάτσεις μπορείς και να ξαπλώσεις μπορείς. Κάτσε άνθρωπε μου. Τι να φάω? Ό,τι τραβάει το λαρίκι σου. Καταλογάρα έχεις? Πardon. Κατάλογο έχεις? Α, ναι. Ορίστε. Διάβασε. Ποιος εγώ? Ναι, για. Από μέσα μου. Απόξω σου ρε, να ακούσω κι εγώ. Εστιατόριον η Αλικαρνασσός. Πλατεία Κουμουντουρού 35. Όχι αυτά ρε. Αλλά. Τα φαγιά. Μακαρόνια με κιμά. Τίποτα πιο εκλεκτό. Ναι. Αντζέμ πιλάφι. Τίποτα πιο εκλεκτό. Γαρίδες αυγολέμονο. Πιο εκλεκτό. Μπαρμπούνια τηγανιτά. Πιο εκλεκτό. Ναι, δεν διαβάζεις μόνο σου. Φέρε μια γίγαντες γιαχνή. Μ' αρέσει που ξέρεις και καλοτρός. Τι ζήτησε ο κύριος? Οι γίγαντες γιαχνή. Οι γίγαντες γιαχνή μόλις τελειώσανε. Μόλις τελειώσανε. Ναι. Πότε? Τέλος πάντων μόλις τελειώσανε. Μα πότε τελειώσανε, ακόμα δεν πατάς άνθρωπο στο μαγαζί. Ακούς σου λένε τώρα. Οι γίγαντες γιαχνή μόλις τελειώσανε. Αυτό να του πεις. Οι γίγαντες γιαχνή μόλις τελειώσανε. Πότε προλάβανε και τελειώσανε? Έλα, δε, αυτό του λέω κι εγώ. Φέρε ένα μπατσά. Μπράβο. Από εκλεκτό σε εκλεκτό το πάρει. Ένα μπατσά περιποιημένο δώσ' μου.